Μαλάκα, τι μαλακισμένο σπίτι είναι αυτό, δεν χωράω. Γεια σου, άντε. Γεια σου, άντε. Άντε, μπες ρε μαλάκα. Τι είναι αυτά τα κολόπεδάκι. Ω, πολύ μαλακισμένης. Το ξέρω. Γι' αυτό έχω κοτσιδάκια. Τι μαλακία. Είναι μια μαλακία από τη συλλογή μου. Μη τη βλέπεις, είναι η φάτσα σου. Η μαλακισμένη φάτσα σου. Τη βλέπεις? Εγώ δεν χωράω σε αυτό το παλιό σπίτι, μαλακισμένη γκόμενα. Πω, δεν χωράω. Επιτέλους μπήκα σε αυτό το... Τι είναι αυτό στην τζάδικο. Μαλάκα, γαμάτο. Για τον μπούτσο μου είναι. Άντε μωρέ. Κοίτα, εδώ θα φτιάξω μια μπουζιέρα για την γκόμενά μου και μια άλλη για μένα ολόδική μου. Πρέπει να βρέξει τώρα από αυτή την πουτάνα. Έρχεται. Άντε ρε μαλάκα, πού είσαι? Θα σε πιάσω μαλάκα. Άντε. Αου. Μαλάκα, αυτός ο φούνος είναι... Μη πω γιατί είναι. Πεινάω μαλάκα. Αυτή η σοκολάτα τι στο μπούτσο θέλει εδώ πέρα. Κάτσε να την πάρω να τη φάω. Μαλάκα, γαμό. Μαλάκα, φύγε. Μαλακισμένη γάτα. Πάει να πρίξει αλλονού τα χίλια που δεν έχει. Βοήθεια. Γκόμενά μου έφυγε. Μωρέ, θα δεις τώρα. Έλα. Γαμώτο, δυσκολεύτηκα πάρα πολύ μαλάκα. Γαμώτο. Μαλάκα. Θα βγάλω αυτό το μαλακισμένο πράγμα που πάνω μου και θα φάω την γαμάτη σοκολάτα. Μαλάκα, τι έπαθα, τι παθαίνω. Μεγάλωσα, επιτέλους. Μεγάλωσα, πάτα. Φύγε από εδώ ρε μαλακισμένη, εγώ είμαι στο κρεβάτι. Να κάνεις και παρτούζα. Θέλω να σε γαμίσω από πίσω και από μπρος. Μα, ασυγκόμενά μου τώρα ρε, ασυγκόμενα. Τι τη θέλεις, δικιά μου είναι, μένα γουστάρει. Μένα, ακούς ρε. Φύγε από εδώ ρε, δικιά μου είναι η γκόμενα. Άντε, μην μάθαμε για μένα. Μαλώνουμε ρε μαλάκα. Θες να κάνουμε παρτούζα μαλάκα. Εμείς οι δύο... Άντε φύγε από εδώ. Τι να φύγω ρε μαλάκα, να φύγεις εσύ, μας τα έχεις πρίξει. Τι γέλας, καθυστερημένο γέλας. Και εσύ. Με πρόσβαλες μαλάκα. Γαμώ το σόι σου.